Γεια σας παιδιά! Σήμερα θα σας δείξω πώς θα δημιουργήσετε φόντο της επιθυμίας σας στο Corel. Λοιπόν, πάμε να το δούμε. Καταρχήν, επιλέγω ένα φύλλο α4, δεν έχει τόσο σημασία. Αυτό που θα σας δείξω μπορεί να λειτουργεί σε οποιαδήποτε διάσταση φύλλο θα θελήσετε. Οπότε, εφόσον έχουμε επιλέξει το φύλλο μας, πηγαίνουμε εδώ που λέει Layout και επιλέγουμε Page Background για το φόντο. Οπότε, αν δεν μας αρέσει αυτό το λευκό που έχουμε εδώ, μπορούμε να αλλάξουμε το χρώμα από εδώ και ας πούμε πως θέλουμε να κάνουμε ένα κόκκινο. Ωραία. Μόλις βάλαμε ένα κόκκινο χρώμα στο φόντο μας. Αν δεν θέλουμε να βάλουμε κάποιο μονότονο ας πούμε χρώμα, μπορούμε να επιλέξουμε μια δικιά μας εικόνα που γίνεται από αυτή την επιλογή εδώ. Πατάμε Browse και επιλέγουμε μια εικόνα. Αυτή, ωραία. Νάτι. Την προσάρμοσε. Απλώς τώρα αυτή η εικόνα από ό,τι φαίνεται είχε διαφορετικές διαστάσεις. Γι' αυτό την έχει διαιρέσει στα 4. Όπως βλέπετε. Οπότε για να το διορθώσουμε αυτό, ξαναπηγαίνουμε εδώ σε αυτές τις επιλογές και εδώ αλλάζουμε, όπως μπορείτε να επιλέξετε, στο Custom Size και προκειμένου να γίνει αυτό εδώ το μέρος ας πούμε σε όλο το φύλλο, θα πρέπει αυτές οι διαστάσεις εδώ να ταιριάζουν με αυτές τις διαστάσεις εδώ. Έτσι. Οπότε εγώ θα προσαρμόσω όσο γίνεται και για να μην χαλάσει και η εικόνα επίσης θα γράψω ένα 210 για να δούμε. Άλλαξε κατευθείαν. Τώρα φαίνεται πολύ καλύτερα το φόντο. Ωραία. Αυτό ήταν για σήμερα. Ευχαριστώ που με ακούσατε. Καλή συνέχεια.